Το σκηνικό είναι πολύ τρομακτικό. Και όντως ακούω κάτι από πάνω να σέρνεται. Το ξέρω. Όπα. Είναι σαν ποδοβολητό. Μα κάνει να περνάει εγώ από το μικρόφωνο. Όπα. Δεν το ακούω. Ναι. Σαν κάτι να υπάρχει πάνω. Εδώ κάτι έχει σίγουρα. Νυχτερίδα από πάνω μας. Wow. Τι έγινε? Δεν μπορώ να καταλάβω αν είναι ζώο ή άνθρωπος. Δεν μπορούμε να ζούμε τη ζωή μας με τη σκέψη ότι κάτι θα πάθουμε. Ούτε την εισαγωγή δεν γυρίσαμε, Γιούλη. Τι άκουσες? Κοράκια, ξέρω εγώ. Παιδιά, εδώ που έχουμε έρθει τώρα είναι απόλυτη ερημιά. Κάνε ένα 360 πλάνο, άμα είναι. Και το φακό. Είναι απόλυτη ερημιά. Δεν υπάρχει τίποτα σε ακτίνα μεγάλη. Και το χωριό φαίνεται όχι απλά εγκαταλελειμμένο, στοιχειωμένο. Έλα, πάμε να τελειώνουμε, έλα. Ρε, νιώθω ότι το ακούω από παντού, κάνει αντίλαλο και νιώθω ότι από παντού. Φίλε, και δεν έχει νυχτώσει ακόμα. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Έχεις κλείσει το αυτοκίνητο? Τι έχεις φάει, Γιούλη? Εισαγωγή έχουμε κάνει. Όχι. Θα κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε στο Φαρί, στο Ηράκλειο, στους πρόποδες του Ψιλορίτη. Το δεύτερο από τα εγκαταλελειμμένα χωριά που επισκεπτόμαστε για τη σειρά μας χωριά χωρίς φωνές. Ας προχωρήσουμε και θα σας πω περισσότερα εάν επιζήσουμε. Να πούμε ότι η διαδρομή για να φτάσουμε, αυτό γιατί είναι κόκκινο. Τι λες να σημαίνει? Ξέρω τι σημαίνει όταν είμαι σε αγώνα τρεξίματος. Τι σημαίνει? Ότι είναι η δύσκολη διαδρομή, ας πούμε, στα μονοπάτια ή στις πίστες σκι. Λοιπόν, για να φτάσουμε γενικά ήταν δύσβατη η διαδρομή. Λοιπόν, άκου, εδώ υπάρχουν πιθανότητες για άγρια ζώα, υπάρχουν πιθανότητες για άγριους ανθρώπους, να έχει κρυφτεί κανένας εγκληματίας, κάνα από αυτά που παίζουν εδώ κάτω στην ωραία μας Κρήτη. Λες. Και να έχουμε θεματάκι. Νομίζω, Γιούλη. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, να σου πω κάτι όμως. Δεν μπορούμε να ζούμε τη ζωή μας με τη σκέψη ότι κάτι θα πάθουμε. Αν είναι να το πάθουμε, ας το πάθουμε. Ακριβώς. Πιστεύεις ότι είναι ζώο ή πιστεύεις ότι είναι άνθρωπος που κάνει το ζώο για να μας τρομάξει? Δώσε μου το φως μου. Εγώ τα κάνω όλα, παιδιά, σε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, είπαμε πριν ότι είμαστε στους πρόποδες του Ψιλορίτη. Το πάμε. Να σας πω ότι όσα σας πω σήμερα για το Φαρί, τα έχω βρει online προφανώς και πολλά από αυτά είναι πράγματα που ανέφερε ο Στέλιος Ίσχα. Ο Στέλιος Ιφάκης, ένας παλιός κάτοικος του χωριού, στην Βούλα Νεονάκη για την εκπομπή Ανδριανή. Ήταν το 2018 που είχε συμβεί κάτι πολύ ενδιαφέρον για το χωριό αυτό, μία πρόταση να αγοραστεί ολόκληρος ο οικισμός. Οι Μεσίτες το είχαν βγάλει ένα χωριό που αναζητά επενδυτή. Ολόκληρο το χωριό. Θα μάθουμε αργότερα πώς ένιωθαν γι' αυτό οι πρώην κάτοικοι του και οι άνθρωποι. Παιδιά, το σκηνικό είναι πολύ τρομακτικό. Πάμε. Και ακόμα δεν μπήκαμε στο χωριό. Ναι. Λοιπόν, Φτάσαμε στο πρώτο σπίτι. φτάνουμε.
ζώο ή άνθρωπος? Λογικά ζώο είναι. Λοιπόν, 1842 έχουμε την πρώτη επίσημη καταγραφή για το Φαρί, χωριό που δημιουργήθηκε επί τουρκοκρατίας. Και μάλιστα Φαρί σημαίνει άλογο. Προσεκτικά. Πρόσεχε. Δες, είναι ζωγραφισμένο. Έχει μείνει, απίστευτο. Κάνε μου εικόνα. Wow. Τι? Ήσυχα. Κάτι ακούστηκε. Ωστόσο μυρίζει έντονη κοπριά, οπότε υπάρχουν κάπου ζώα σίγουρα. Ωραία φίλε. Κοίτα ζωγραφιές στον τοίχο. Πετσαρία. Παλιές τα πετσαρίες. Έτσι ήταν παλιά τα πετσαρίες. Νυχτερίδα από πάνω μας. Wow. Την είδες? Ναι, την ενοχλήσαμε. Της χαλάσαμε τη νύχτα. Πρόσεχε. Πάμε. Είδες κάτι? Τη νυχτερίδα μόνο. Το τζάκι τους. Το κουζινάκι. Ρε, είναι τόσο παλιό. Ρε, είναι απίστευτο. Το σκηνικό με τη νυχτερίδα με ξεπερνάει. Δεν είναι πολύ ωραία γωνιά. Δεν είναι πολύ ωραίο. Τώρα θα ακουστεί ηλίθιο και θα με πούν σαχλή, αλλά δεν είναι πολύ ωραίο design για σπίτι αυτό. Ενώ το τζάκι και η κουζίνα εκεί. Τι έγινε? Περίμενα. Εδώ κάτι έχει σίγουρα. Ζώα. Μπορεί να έχει κανένας να τα φροντίζει. Απόλυτη εγκατάλειψη, παρόλο που ο τελευταίος κάτοικος του χωριού έφυγε από εδώ το 1881. Οπα. Ακούς κάτι? Εδώ μέσα. Δεν ξέρω γιατί κάνει αντίλαλο και το ακούω παντού. Χαλάσματα. Φίλε, παρότι μικρότερο από το καλάμι, πολύ πιο σκοτεινό και creepy, Πάρα πολύ. το χωριό. Θα σου έλεγα μην πούμε εκεί. Γιούλη, όχι εδώ. Κουφούνι. Όντως ακούω κάτι. Μη πεις εδώ. Έλα έξω.
Το χωριό λοιπόν άρχισε να ερημώνει μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και κατά τη διάρκεια της κατοχής. Μία οικογένεια μετά την άλλη έφευγε, πήγαιναν είτε στο Ηράκλειο είτε στην Αθήνα είτε στη Γερμανία πάρα πολλοί μετανάστες και απλά το χωριό ερήμωσε σιγά σιγα. Και όπως είδαμε και στο Καλάμι, το προηγούμενο χωριό που επισκεφτήκαμε, το εγκαταλελειμμένο, τα σπίτια λεηλατήθηκαν. Όταν οι άνθρωποι έφευγαν, δεν τα άδειαζαν, δεν έπαιρναν τα πράγματά τους να μετακομίσουν σε ένα άλλο σπίτι. Κλείνωναν την πόρτα με τα αντικείμενά τους μέσα γιατί θα επέστρεφαν. Όμως, όταν επέστρεφαν, είχε γίνει πλιάτσικο. Προχωράμε. Τι? Προχωράμε. Ναι. Ο κύριος Ιφάκης, ωστόσο, που είχε μιλήσει για το χωριό, που ήταν εδώ κάτοικος, έλεγε ότι έκαναν πάρα πολλές βενγκέρες. Δηλαδή μαζευόντουσαν οι άνθρωποι, συνήθως ας πούμε εμένα στο δικό μου το χωριό, βενγκέρα λέμε ότι καθόμαστε έξω από την αυλή, έξω στην αυλή του σπιτιού και κουβεντιάζουμε ουσιαστικά. Λέμε ιστορίες μέχρι να ανοιχτώσει, να βραδιάσει καλά, να πάμε για ύπνο. Ένα σκηνικό από ταινία, δεν είναι? Απίστευτο είναι. Μισοχτισμένη τη φωλιά σαν δώστα να χωρούμε. Έτσι δεν πάει? Κάπως έτσι. Δεν μοιάζει πάρα πολύ με αυτό? Πω. Δεν είναι απλά αυτά τα σπίτια τώρα κλεμμένα. Είναι κατεστραμμένα, έχει περάσει πολύς καιρός. Είναι χαλάσματα, είναι ερείπια. Ένα χωριό χωρίς φωνή κι αυτό. Τι σοκάκια απίστευτα. Να πάω. Ναι, πήγε. Παιδιά, εδώ υπήρχε κάτι σαν σπίτι, οπότε... Έχουμε επιβεβαιώσει από καμιά πηγή για τους κατοίκους? Το Wikipedia γράφει μόνιμος πληθυσμός 0. Τι λες? Και επίσης στο Google Maps, κάτι που δεν έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου, γράφει Φαρί, εγκαταλελειμμένο χωριό. Θες πάνω σου. Πω. Ρε, τρόμαξα από τα δύο αυτά που... Οδός Αγίου Ιωάννου. Υπάρχει μία μέρα το χρόνο που το χωριό παίρνει ξανά ζωή. Και αυτή είναι η μέρα του Άη Γιάννη του Ρηγολόγου, 29 Αυγούστου. Έρχονται στο χωριό γιατί η εκκλησία είναι το μόνο χτίσμα που έχει μείνει ανέγκυχτο από το πλιάτσικο το συνεχές και από την γενικά εγκατάλειψη του χωριού. Μία μέρα το χρόνο αυτό το χωριό περιμένει τους ανθρώπους να πατήσουν ξανά τα χώματά του. Συγκινητικό, Οι κάτοικοι που έχουν πάει, ξέρουμε? Ηράκλειο οι περισσότεροι, Αθήνα, Γερμανία. Οι οικογένειες δηλαδή που ζούσαν εδώ μετανάστευσαν. Λοιπόν, δεν σχολιάσαμε ιδιαίτερα νομίζω την απόφαση να βγει προς πώληση το χωριό. Από εδώ τι είναι? Είναι σπίτι.
βάζει για να μην έχει κάτι άλλο. Ναι, Να το πάρουμε πίσω. ναι. Όπα. Πάμε. Για πες μας για την απόφαση να πουληθεί το χωριό. Το 2018, χωρίς βέβαια να είναι η πρώτη φορά, αλλά το 2018 έγινε έτσι μεγαλύτερο σούσουρο, ας πούμε. Ακούστηκε πολύ ότι το χωριό έχει βγει προς πώληση, ένας ολόκληρος οικισμός πωλείται. Εν τέλει δεν προχώρησε, μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει καμία επένδυση όπως βλέπουμε. Αλλά υπάρχει κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον που ήταν τα λόγια του κυρίου Σουφάκη όταν ρωτήθηκε από τους δημοσιογράφους, ο οποίος είπε ότι εφόσον εμείς δεν ήμασταν άξιοι να προστατεύσουμε το χωριό μας από το πλιάτσικο και να κρατήσουμε τα σπίτια μας, ας τα πάρουν και ας τα επενδύσουν. Και το βρίσκω γενναίο να αναλαμβάνεις την ευθύνη που σου αναλογεί για κάτι. Δεν πιστεύω ότι του αναλογεί μεγάλο μερίδιο ευθύνης, ενώ οι άνθρωποι οφείλουν να κυνηγάνε τη ζωή. Αλλά έχει μία γενναιότητα η δήλωσή του αυτή. Συμφωνώ. Γενναιότητα έχω και εγώ που κάνω αυτό το γύρισμα βέβαια, έτσι. Εννοείται, Γιούλα, μας το δίνουμε. Γιουλάκι. Ωστόσο αυτό το κλασικό το παράθυρο, ρε Γιούλια, σαν φυλακή δεν είναι. Ναι, εντελώς. Πολύ... Περίμενα. Θες να δεις τι έχει μέσα. Δεν έχει κάτι. Wow. Και αυτό μοιάζει σαν όχι λίγο εγκαταλελειμμένο. Λίγο πιο σύγχρονο, ναι. 2 σπίτια βρήκαμε σε καλή κατάσταση. Φαντάζεσαι. Λογικά αυτά τώρα είναι πατρικά ανθρώπων που έρχονται, τα επισκέπτονται. Δεν θα μπορούσα. Δηλαδή, αν μου έλεγες ότι η γιαγιά έχει ένα σπίτι στο Φαρί, δεν θα μπορούσα να έρθω να κοιμηθώ εδώ το βράδυ. Αν ξέρεις ότι δεν μένει κανείς άλλος, είναι λίγο δύσκολο. Ναι. Και είναι και μακριά από μεγάλες πόλεις. Θες, επειδή εδώ μπορούμε να μπούμε, θες να μπούμε ή φοβάσαι? Δεν φοβάμαι. Είναι πριν... Από εδώ ακουγόταν κάτι συρσήματα. Έχει κάτι σαν κούνια εδώ αριστερά. Κούνια. Ναι, αλλά τσιμεντένια. Θες να βγάλω εγώ? Όχι. Πού είναι κούνια, ρε? Εκεί αριστερά. Δεν είναι κούνια. Τι είναι? Φίλε, αυτό... Αν δεν κάνω λάθος, είναι κατασκευές για να πίνουν τα άλογα νερό. Και όντως ακούω κάτι από πάνω να σέρνεται. Αλήθεια σου λέω. Το ξέρω. Σαν κάτι να υπάρχει πάνω. Wow. Τα ακούσε, μαλάκα. Δεν το ακούς. Ναι. Μα κάνει να περνάει ο ήχος από το μικρόφωνο. Είναι σαν ποδοβολητό ωστόσο κάτι. Σαν να χτυπάει τα πόδια του κάτι. Ναι. Οκ. Πάμε. Και παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής. Όπα. Ρε, εντωμεταξύ παίζει να... Το πιο επικίνδυνο τελικά σε αυτά τα οδηπορικά που κάνουμε να είναι κανένα φίδι. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό, τώρα μου φοβάσαι ήρθε. πιο πολύ? Τα φίδια. Όχι, να μην κρύβεται κάποιος εγκληματίας σε αυτά τα μέρη. Και δεν την είχα αυτή τη σκέψη και ευχαριστώ το φίλο μου που μου στείλε μήνυμα και μου το είπε και
πρόσεχε. Τώρα την έχω. Αλλά ήταν πιο τρομακτικό. Οδηγός. Ναι, ωραία. Τελειώσαμε, ρε Γιούλη. Την Λοιπόν, έβγαλες και σήμερα. επιβιώσαμε και από το δεύτερο εγκαταλελειμμένο χωριό, το Φαρί. Φεύγω με μία πίκρα από το Φαρί, δηλαδή πολύ έντονη η εικόνα του ερειπίου και της εγκατάλειψης και με μία υπενθύμηση στον εαυτό μου από τα λόγια του κυρίου Σιφάκη και του Καζαντζάκη ίσως, για το εγώ θα αλλάξω τον κόσμο και αν δεν τα καταφέρω, εγώ φταίω. Την ευθύνη που έχουμε γενικά. Από τα χρόνια, την εγκατάλειψη και τα πολλά πλιάτσικα, όχι Φίλιππο, που έχουν γίνει. Να το ξαναπώ. Θα ήταν πολύ ωραίο να πέσω τώρα εδώ πάνω. Πολύ εκτός πλάνου με έχει σήμερα. Οι κατσαρίδες πάντα επιβιώνουν. Καλά, Μανολάκη.